και θα πάμε να συνομιλήσουμε με την πρόεδρό της, την κυρία Παλάζη, όχι όμως για το θέμα με τα ποδήλατα, αλλά για κάτι άλλο που έγινε γνωστό πριν από λίγο. Κυρία Παλάζη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς. Οι γονείς σας έπεσαν θύματα, προσπάθησε κάποιος να τους εξαπατήσει τηλεφωνικά. Θέλετε να μας πείτε λίγο τι έγινε. Και όπως με ενημέρωσαν από το αστυνομικό τμήμα, έχουν καταγραφεί σήμερα αρκετά περιστατικά παρόμοια με αυτά που συνέβησαν στους γονείς μου. Στο σταθερό τηλέφωνο του σπιτιού τους, κάποιος κύριος με εξαιρετικά σοβαρό... Αν θέλετε λίγο πιο δυνατά, γιατί δεν σας ακούω καθαρά. Με εξαιρετικά λοιπόν σοβαρό τόνο φωνής, πήρε ως υποτιθέμενος γιατρός να τους ενημερώσει ότι ήμουν θύμα ενός σοβαρού τροχαίου αυτοκινητιστικού δυστυχήματος, τη διάρκεια του οποίου έχω τραυματιστεί πάρα πολύ σοβαρά και έχω ανάγκη για άμεση χειρουργική επέμβαση. Επειδή λοιπόν αυτό το κόστος της υποτιθέμενης επέμβασης είναι πάρα πολύ υψηλό, πήρε να ενημερώσει τους γονείς μου ότι υπάρχει ανάγκη να δοθούν άμεσα χρήματα. Τους ρωτούσαν λεπτομέρειες για το πού είναι το σπίτι τους, πόσα χρήματα έχουν αυτή τη στιγμή σε μετρητά και ένα εκτός από χρήματα υπάρχουν και κοσμήματα. Όταν μάλιστα ο πατέρας μου αναστατωμένος πήρε το τηλέφωνο και ζητούσε λογικά να μιλήσει μαζί μου, υπήρχε σε όλη αυτή την... σε όλο αυτό το σκηνικό και ένα άτομο γυναικείο το οποίο με φωνές και λιγμούς το μόνο που έκανε είναι να παρακαλάει να σπεύσει ο πατέρας μου να βοηθήσει. Δηλαδή δεν έλεγε άναρθρα φώναζε και φώναζε μόνο βοήθεια μπαμπά βοήθεια. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε ότι... Γίνανε σήμερα στο τηλέφωνο, μέσω τηλεφώνου στους γονείς σας. Στο τηλέφωνο, ναι, πριν από λίγο. Ο τρόπος με τον οποίο το μάθατε ήταν από την ανάρτηση που έκανα στα κοινωνικά δίκτυα. Mm-hmm. Και ο λόγος που το έκανα είναι γιατί και η αστυνομία ζήτησε να βοηθήσουμε όλοι με όποιον τρόπο μπορούμε να γνωστοποιήσουμε την ύπαρξη ουσιαστικά αυτής της πείρας που τηλεφωνεί στοχευμένα ή στην τύχη, κανείς δεν το γνωρίζει, και σκηνοθετεί όλο αυτό το τραγικό συμβάν και καταλαβαίνετε ότι οι ηλικιωμένοι άνθρωποι, η ταραχή τους και η αναστάτωσή τους δεν τους αφήνει να σκεφτούν πολύ λογικά. Mm-hmm. Και ενδεχομένως, όπως είπε η αστυνομία, υπάρχουν και περιπτώσεις όπου πραγματικά γίνονται πιστευτοί. Τελικά οι δικοί σας γονείς τι κάναν? Ο πατέρας μου κάποια στιγμή όταν άρχισε να κάνει πιο συγκεκριμένες ερωτήσεις, ας πούμε, και για τον άντρα μου που βρίσκεται και άρχισε να του λέει πρόσθετα, γιατί σας λέω είναι κανονικό το σενάριο, ότι τάχα έχει δώσει πολύ μεγάλη ποσότητα αίματος και είναι σε μη λιπόθυμη κατάσταση και δεν μπορεί να μιλήσει. Όπως επίσης και το στοιχείο ότι εκτός από χρήματα, αν υπάρχουν στο σπίτι κοσμήματα, εκεί άρχισε να σκέφτεται λίγο πιο λογικά ότι ένας γιατρός δεν θα ζητούσε σε καμιά περίπτωση κοσμήματα με αυτόν τον πιεστικό τρόπο. Ναι. Πρέπει λοιπόν και επίσης όταν η λογική αρχίσει να λειτουργεί, το στοιχείο που μετά άρχισε να τον παραξενεύει είναι η ξενική προφορά. Mm-hmm. Του συνομιλητή. Οπότε ο λόγος που, και σας ευχαριστώ που πήρατε την πρωτοβουλία εσείς να με καλέσετε για να σας δώσω τις διευθυνήσεις, είναι γιατί πρέπει, ξέρετε, οι άνθρωποι ηλικιωμένοι είναι και αδαείς, να το πω. Δεν βάζουν το πονηρό με το στο μυαλό τους. Mm-hmm. Θεωρούν ότι όλα είναι πιθανό. Τι και ποσό επειδή... ζήτησαν, κυρία Παλάζη? 25.000. 25.000 ευρώ. Ναι. Μάλιστα. Και το δικαιολογούσαν μάλιστα, έλεγε δηλαδή και ιατρικούς όρους, ότι υπάρχει ρήξη εκεί, ολικό κάταγμα εκεί. Περιέγραφε δηλαδή μια, υποτίθεται, εξαιρετικά επίγουσα ανάγκη για χειρουργική επέμβαση. Ευτυχώς οι άνθρωποι το κατάλαβαν, οι γονείς σας υποπτεύθηκαν και δεν ξέρω τώρα σε τι κατάσταση είναι. Εντάξει, ευτυχώς μου τηλεφώνησαν άμεσα και προσπάθησα έτσι επί ώρα να τους συνεφέρω και να τους ηρεμήσω, αλλά είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέει η αστυνομία, ότι δεν ήταν οι μόνοι. Αν λοιπόν κάποιοι επιτίδη έχουν βάλει στο στόχαστρο την πόλη των Σερών και τηλεφωνούν, μπορεί να ακολουθήσουν κι άλλα. Άρα προσοχή. Προσοχή, αυτό. Και μια έκκληση όμως με αυτό που έγραψα
Ναι. ταυτόχρονα. Όσοι έχετε υπόψη σας ανθρώπους μοναχικούς, που λόγω και των συνθήκων δεν είναι και εύκολο να επικοινωνήσουν με τα παιδιά τους γιατί λείπουν, είναι σε άλλη πόλη ή στο εξωτερικό. Επικοινωνήστε με την ΚΕΔΙΣ να βάλουμε αυτούς τους μοναχικούς ανθρώπους στο πρόγραμμα Φιλία σε κάθε ηλικία, όπου μέσα από τηλεφωνικές επικοινωνίες κρατάμε μια επαφή. Μάλιστα. Δεν παρέχουμε ιατρική βοήθεια, παρά μόνο ψυχολογική υποστήριξη και φιλική παρέα. Μάλιστα. Κάτι τέτοιο είναι πολύ σημαντικό. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο Βεβαίως. Μόνο του να πρέπει να το διαχειριστεί κάτι τέτοιο ή κάτι παρόμοιο. Τέλος, καλό, όλα καλά για τους δικούς σας γονείς και να ευχηθούμε και σας ευχαριστούμε που μας το γνωστοποίησατε να μην υπάρξουν, να μην υπάρξει επιτυχία στις προσπάθειες αυτές που κάνουν επί τη ΔΗ. Εγώ σας ευχαριστώ που βλέποντας την ανάρτησή μου πήρατε την πρωτοβουλία να επικοινωνήσετε για να το πολλαπλασιάσουμε και να το μάθει ο κόσμος. Να είστε καλά, καλό βράδυ και ήρεμο, καλό βράδυ, κύριε Παλάζη. Να είστε καλά. Σε εσάς και στους γονείς σας. Ευχαριστώ πολύ.